Πλησιάζουν τα Χριστούγεννα και το Εθέριον είναι έτοιμο να σας υποδεχτεί. Για την εορταστική περίοδο, εκτός από τις Παρασκευές. Συγγνώμη. Εδώ δεν έχουμε επαγγελματίες. Παιδιά, Γελάω το ξέρω. δεν έχουμε το Δημήτρη να εξωματικιούμε κάτι. Μα αυτό είναι τα ωραία. Πλησιάζουν τα Χριστούγεννα και το Εθέριον είναι έτοιμο να σας υποδεχτεί. Γιατί, συγγνώμη. Γιατί ακούγεται και είναι έτοιμο το Εθέριον. Σάββατο 27 Δεκεμβρίου και Σάββατο 3 Ιανουαρίου. Ελάτε να τα γιορτάσουμε φιλοσοφικά. Από. Σάββατο 27 Δεκεμβρίου και Σάββατο 3 Ιανουαρίου. Ελάτε να τα γιορτάσουμε φιλοσοφικά. Είμαι χάλια ακόμα. Όμως μια πρωτοχρονιά υπόαει βασίλης. Ρούντολφ είσαι εσύ σοφός, έχεις μέσα σου το φως. Τραβάει πολύ μέτριο. Αν δεν έχεις προσέχει, δεν μπορείς. This year. Κλείστε την πόρτα, κλείστε την πόρτα. Γεια σας. Πώς είσαστε? Είμαστε καλά. Σπίλμπεργκ. Κουροσάβα. Το πνεύμα του Θόδωρου Αγγελόπουλου. Χίτσκοκ. Κιούμπρικ. Ηρέμησε Γκοντάρ. Ταρκόφσκι. Ω,